Να πούμε τις ζώνες, τις ζώνες, τις ζώνες. Να πούμε τις ζώνες του θαλάσσιου βυθού. Κύριε Ψαλάκη, έλα νεμό. Καλύτερα να μείνεις μαζί μου. Μεσοπελαγική, η πελαγική. Μα για να της δεις ο βυθός είναι βαθύς. Αναρωτιέμαι πού να πήγε η τάξη μου. Δεν το πιστεύω, εδώ είμαστε. Εδώ είστε. Ανεβείτε, εξερευνητές. Η γλώσσα γίνεται διασκέδαση όταν βασίζεται στην εξερεύνηση. Μπαμπά, φύγε τώρα. Γεια σου, ποιος είσαι εσύ? Είμαι ο Νέμο. Λοιπόν, Νέμο, όλοι οι εξερευνητές πρέπει να απαντήσουν σε μια ερώτηση. Εντάξει. Σε τι σπίτι μένεις? Σε μια ανεμόνενη, αναμένινη, Εντάξει, ανεμόνενη. καλώς ήρθατε, εξερευνητές. Θέλω να σας πω ότι έχει ένα μικρό πτερίγιο. Όταν έχει πρόβλημα με το κολυμπή, τον αφήνω να ξεκουραστεί 10-15 Μπαμπά, λεπτά. είναι ώρα να φύγεις τώρα. Μην ανησυχείς, θα είμαστε όλοι μαζί σαν κρου. Εντάξει, παιδιά, τα μάτια σας 14. Και μην ξεχνάτε, το ανώτερο τμήμα του εγκεφάλου σας να είναι στο μάθημα. Και ενώ εσένα, Τζίμι. Εκεί. Γεια, Νέμο. Γεια σου, Γέμου. Να προσέχεις. Μια χαρά τα πας για πρωτάρης. Α, δεν μπορείς να τα κρατήσεις για πάντα μαζί σου. Ναι, ήμουν πολύ χάλια όταν ο δικός μου βγήκε στον Ήφαλο. Πρέπει να μεγαλώσουν κάποιο. Στον Ήφαλο! Θα πάνε στον Ήφαλο! Τι λες τώρα! Γιατί δεν τα τηγανίζουμε καλύτερα και να τα σερβίρουμε με πατάτες? Μάρτι, ηρέμησε. Μη μου λες εμένα να ηρεμήσω, μικρό μου πόνι. Μικρό μου πόνι. Για ψάρι κλόουν δεν έχει χιούμορ. Ναι. Να δούμε τα είδη, τα είδη, τα είδη. Να δούμε τα είδη που ζουν στο βυθό. Σπόκι, κυλάτερα, υδροζώας και φωσό. Αλάγια, κοινότερμα, προποδάγας, προποδάγας. Κάποια άλλα ακόμη, σαν και σας τους δυο. Ελάτε, όλοι μαζί τώρα. Τρίγες μαθωτά, σκίζουν τα νερά. Σπράτς, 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 σπράτς. Όλα τα κορίτσια του. Ωραία! Ο Ήφαλος. Λοιπόν, παιδιά, εξερευνήστε όσο θέλετε, αλλά μην απομακρυνθείτε. Στρωματικά απολιθώματα. Ελάτε! Ένα ολόκληρο οικοσύστημα σε μια μικροσκοπική κουκίδα. Υπάρχουν τόσα ζευγάρια πρωτεϊνών σε αυτό το βακτηρίδιο, όσο όλη η κόκκιά μου στον ωκεανό. Ελάτε, τραγουδίστε μαζί μου.